Καλησπέρα σε όλους. Θέλω να σας συστηθώ. Είμαι ο Κωνσταντίνος Νικολαίδης. Ξεκινάω αυτή τη νέα εκπομπή όπου θα σας ενημερώνω για τις ιδέες μου πάνω στην πολιτική σκηνή της χώρας, γιατί από εκεί μπορούν να αλλάξουν όλα και δεν χρειάζεται να είμαστε επιθετικοί, βίαιοι ή αντιδραστικοί. Πρέπει να επικοινωνήσουμε αυτό που θέλουμε και να καταφέρουμε να το κάνουμε πράξη. Έτσι θα λυτρωθούμε και έτσι θα φτάσουμε στο επίπεδο που θέλουμε ως κοινωνία. Ο βασικός πυλώνας της κοινωνίας μας είναι η εκπαίδευση και το πώς πλάθουμε τα παιδιά μας ώστε να βγουν στην κοινωνία. Λοιπόν, δεν θέλω να συζητήσω για τα προβλήματα που έχει η σημερινή κοινωνία, γιατί είναι μεγάλα και τα έχουμε πει πολλές φορές και σε κατ' επανάληψη, αλλά μπορώ να δώσω λύσεις. Ουσιαστικά να ξεκινάει το σχολείο, θα ορίσουμε να ξεκινάει το σχολείο το καλοκαίρι και να τελειώνει το χειμώνα. Αρχές χειμώνα, φθινόπωρο, ώστε οι γονείς να έχουν όλο το χρόνο να αφιερώσουν χρόνο στα παιδιά τους για αγάπη και φροντίδα και τρυφερότητα, ώστε να βγουν στην κοινωνία δυνατά. Αυτό που θέλω τώρα είναι να καταλάβετε το πώς θα λειτουργεί η νέα εκπαίδευση του παιδιού. Ουσιαστικά θα περνάνε κάποια χρόνια, αυτά τα 5 χρόνια στο δημοτικό δεν θα είναι 6 πλέον, θα είναι 5. Γιατί το παιδί αρχίζει να στροφάρει το μυαλό του πολύ νωρίτερα και βαριέται τα ίδια και τα ίδια. Οπότε θα περνάει μια σταθερή εκπαίδευση στη γραμματική, στην ορθογραφία και στα μαθηματικά, αλλά και στην ιστορία, που είναι πολύ σημαντική για ένα μικρό παιδί, να γνωρίζει σε ποιο τόπο βρίσκεται, και μέσα από αυτό μετά θα καταφέρουμε στο γυμνάσιο άλλα 5 έτη να το καταρτήσουμε και να βρει αυτό το επάγγελμα το οποίο τον ενδιαφέρει και μπορεί να ζήσει από αυτό και πραγματικά του δίνει ενέργεια για να τα καταφέρει. Θα το βοηθήσουν οι γονείς του ίδιοι με μια υπεύθυνη δήλωση να δηλώσει το επάγγελμα που θέλει και όχι άσχετοι καθηγητές οι οποίοι δεν ξέρουν τι πραγματικά τους γίνεται, και το μόνο που θα κάνουν οι καθηγητές στο γυμνάσιο είναι να οργανώνουν τμήματα τα οποία θα τους καθοδηγούν στις ειδικότητές τους. Παραδείγματος χάρη, ένα παιδί θέλει να γίνει προγραμματιστής. Εντελώς τυχαίο το παράδειγμα, αλλά θα πηγαίνει στο τμήμα των προγραμματιστών και εκεί θα κάνει ένα συνολικό μάθημα, ας πούμε, για να τα καταφέρει και να μάθει εξ ολοκλήρου το πώς λειτουργεί αυτό το επάγγελμα, με εκδρομές, με δραστηριότητες και με επαγγελματίες όπου θα δίνουν κανονικά το μάθημα, δηλαδή θα είναι αυτοί οι καθηγητές. Ουσιαστικά θα καταφέρουμε να εξυγχρονίσουμε το μάθημα και να δείξουμε στους μαθητές το τύπου πώς εξελίσσεται αυτό το επάγγελμα το οποίο έχουν διαλέξει. Και στο παράδειγμα που είπα για τον προγραμματισμό, στο 100% λειτουργεί το AI, αλλά πρέπει να μάθουν και το πώς θα διαβάζουν μια παράγραφο. Αυτές είναι οι εργασίες που έχει να κάνει ο εκπαιδευτικός. Ουσιαστικά να τους μάθει τον πιο εξυγχρονισμένο τρόπο. Κατά τη διάρκεια της φοιτησής τους όμως θα έχουν και οικονομικά ωφέλη οι μαθητές. Δηλαδή από την ανήλικη ζωή τους θα μπορούν να καλλιεργούν κάποια βλασταράκια, τα οποία θα είναι και όχι μόνο οι μαθητές αλλά και πολίτες, γιατί όλοι πρέπει να δώσουμε στη γη η οποία μας έχει ανάγκη και εμείς δεν έχουμε ανάγκη. Θα καλλιεργούν λοιπόν αυτά τα βλασταράκια με minimum παραγωγή 250 τεμάχια και ουσιαστικά μέσα από αυτό το πρόγραμμα θα πηγαίνουν σε ένα αγρόκτημα και θα φυτεύονται εκεί, ώστε να γίνουν ολόκληρα φυτά και να πορευτούμε από εκεί. Θα πληρώνονται λοιπόν με 1 ευρώ ανά τεμάχιο, οπότε για περίπου έτσι σε διάστημα 1 μήνα με 1,5 μήνα θα έχουν 1.000 σίγουρα στην τσέπη, γιατί οι βλαστοί παίρνουν περίπου 2 με 3 εβδομάδες να φτιαχτούν.
να καλλιεργηθούν. Αυτό θα τα βοηθήσει ώστε να κάνουν μια αποταμίευση για το μέλλον τους και την υπόλοιπη ακαδημαϊκή τους γνώση, αλλά όχι μόνο αυτό, το να βρουν ένα σπίτι, το να καταφέρουν να πάρουν αντικείμενα που τους αρέσουν μετά και κατά τη διάρκεια της ανηλικής ζωής τους, αλλά και κατά τη διάρκεια, έτσι, να έχετε στο μυαλό σας ότι πρέπει να κρατάτε και κάποια λεφτά για το μέλλον. Δηλαδή θα χρειαστεί να αγοράσετε ένα σπίτι κάποια στιγμή και να μείνετε μόνα σας. Αυτό θέλω να σας δώσω να καταλάβετε, και είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να το σκέφτεστε αυτό από τώρα. Έτσι, είναι μια πολύ καλή σκέψη. Αν δεν μάθουμε στα παιδιά μας να διεκδικούν το μέλλον τους και να αποταμιεύουν, αλλά και να χρησιμοποιούν τα λεφτά τους με έξυπνο τρόπο, θα αποτύχουμε σαν κοινωνία, σαν γονείς και σαν έθνος. Οπότε πρέπει να τους δώσουμε μια ευκαιρία και στους μαθητές αλλά και στους πολίτες οι οποίοι θέλουν να ασχοληθούν με τη γη και τον πρωτογενή τομέα, όπου είναι ο πιο σημαντικός τομέας στην ανθρωπότητα, γιατί από εκεί βγαίνει το φαΐ και τρεφόμαστε. Θα ξέρουμε τι τρώμε, θα είναι πολύ πιο υγιεινά τα πράγματα που τρώμε και θα έχουμε μια ποιοτική ζωή. Αυτό έχω να πω. Το άλλο που πρέπει να κάνουμε είναι να αποδαιμονοποιήσουμε κάποιες ουσίες όπως είναι το ανθός της κάναβης και να δαιμονοποιήσουμε άλλες όπως είναι το αλκοόλ. Εντός εισαγωγικών να δαιμονοποιήσουμε, γιατί το αλκοόλ βοηθάει σε κάποιες περιπτώσεις, το ξέρουμε αυτό, σε χαμηλή δόση ας πούμε, και για να ανέβει το κέφι και τα λοιπά. Αλλά πρέπει να ενημερώσουμε και τα παιδιά μας αλλά και τους ανθρώπους γενικότερα ότι αυτή η ουσία μας καταστρέφει. Οπότε τι θα κάνουμε εμείς? Θα ρίξουμε την τιμή του αλκοόλ ώστε να ρίξουμε και την κουλτούρα η οποία έχει φτιαχτεί γύρω από αυτό. Να μην θεωρείται κάτι luxury, κάτι το οποίο σε φτάνει μες στο κλαμπ και θέλω να πάρω ας πούμε μια βότκα και να πιω και να δείξω ότι εγώ έχω λεφτά και ο άλλος δεν έχει. Να είναι κάτι πιο κοινό, αλλά να ξέρουμε πώς να το χρησιμοποιούμε. Και όταν μιλάμε για το αλκοόλ, μιλάμε για ένα καθαρό χημικό προϊόν το οποίο παράγεται μέσα από εργαστήρια. Όταν μιλάμε για την κάναβη, μιλάμε για ένα προϊόν το οποίο είναι κατευθείαν από τη φύση, δεν περιέχει ούτε όπιο, το οποίο είναι η ηρωίνη, αλλά περιέχει τετραεδροκαναβινόλη. Η τετραεδροκαναβινόλη είναι μια ουσία η οποία ενεργοποιείται με την καύση της και ενεργοποιεί κάποιους νευρώνες στον εγκέφαλο. Αυτοί οι νευρώνες στον εγκέφαλο κάνουν συνεχώς διασυνδέσεις και μπορούν να σε βοηθήσουν σε διάφορα πράγματα. Αλλά ο καλύτερος τρόπος για να πάρεις αυτή την απόλαυση είναι ή μέσα από έλαιο ή μέσα από χαπάκι. Ένα καθαρό χάπι τετραεδροκαναβινόλης. Αυτή η πρακτική με την κάναβη έχει βοηθήσει ανθρώπους με Πάρκινσον, έχει βοηθήσει παιδιά με επιληψία και έχει βοηθήσει αρκετούς ανθρώπους με χρόνιους πόνους στο σώμα. Το να εθελοτυφλούμε και να παίρνουμε έρευνες οι οποίες είναι εντελώς 100% λάθος και από κυβερνήσεις οι οποίες είναι 100% εναντίον προς το φυτό της κάναβης, αυτό μας καθιστά βλάκες. Γιατί δεν ακούμε τα μεγάλα κράτη όπως είναι η Αμερική πλέον και βγάζει μεγάλες έρευνες οι οποίες είναι εγκεκριμένες και δείχνει ότι η κατάθλιψη πέφτει, η εγκληματικότητα πέφτει και το μόνο που κάνουμε είναι να κατηγορούμε αυτό το φυτό. Στη συνέχεια θα ήθελα να προχωρήσω στο ότι έχουμε φτάσει σε μια κατάσταση η οποία δεν βγάζει πουθενά, έτσι. Δηλαδή το να απαγορεύεις κάτι είναι σαν να δημιουργείς το πρόβλημα. Αυτό είναι ένας τρόπος ο οποίος λειτουργεί πλέον και μπορούν, ας πούμε, μερικοί άνθρωποι σε αυτή την χώρα να έχουν κέρδος από αυτές τις ουσίες μόνοι τους, με μεγάλες παραγωγές οι οποίες έρχονται από το εξωτερικό και να καταλαμβάνουν
πολλά λεφτά γιατί η τιμολόγηση είναι άδικη. Όταν μιλάμε για ένα ακατέργαστο ανθό όπως είναι η κάναβη, μιλάμε για μια τιμή ουσιαστικά παραγωγής γύρω στο δεκαδικό. Το ίδιο συμβαίνει με την κοκαίνη, ίσως λίγο παραπάνω, επειδή υπάρχει και μια χημική επεξεργασία για αυτήν. Ουσιαστικά που καταλήγω στο ότι πρέπει να συνεργαστούμε με την αστυνομία και να καταστρέψει όλες τις ποσότητες των ναρκωτικών οι οποίες μπαίνουν εκτός της χώρας, γιατί πρόκειται για ξεκάθαρα κίνδυνος προς την υγεία μας και δεν ξέρουμε τι περιέχουν ακριβώς και δεν μπορούμε να ελέγξουμε τι περιέχουν ακριβώς αυτές οι ουσίες που καταφθάνουν από το εξωτερικό, και μπορεί να είναι ενός νέου τύπου πόλεμος για τους ανθρώπους της Ελλάδας, και εκεί που καταλήγω είναι ότι θα μπούμε σε παραγωγή εθνική η οποία θα μας καλύπτει και μέσα από αυτό θα έχουμε την υγεία μας. Η υγεία μας ξεκινάει έτσι. Θα πάρει τη σκητάλη λοιπόν η μεγάλη παραγωγή της χώρας, ενώ και η οικιακή καλλιέργεια μπορεί να υπάρχει μόνο στην κάναβη, γιατί πρόκειται για ένα κατέργαστο φυτό όπως είπα, ενώ στην κοκαίνη δεν υπάρχει περίπτωση να αφήσω άνθρωπο να επεξεργαστεί τέτοια ουσία και να τη δώσει σε άλλον άνθρωπο. Θα φτιάχνεται από εργαστήρια τα οποία θα έχουν συγκεκριμένες καταστάσεις να φτιάχνουν και θα είναι επιστήμονες μέσα εκεί. Αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην κοινωνία μας είναι ότι εξευτελίσουν τον άνθρωπο ο οποίος μπαίνει στη φυλακή, γιατί η δικαιοσύνη δεν είναι ακριβή σε αυτά που λέει, οι νόμοι δεν είναι ακριβείς σε αυτά που λένε και ο άνθρωπος καταλήγει στη φυλακή εντελώς μόνος του, χωρίς καμία οικονομική βοήθεια, χωρίς κανένα τρόπο να εργαστεί σε μια βιομηχανία και να παράξει και να μαζέψει έτσι κάποιους πόντους μέσα στο πορτοφόλι του και να τους εξαργυρώσει μετά την ποινή του, και με αυτούς τους πόντους ουσιαστικά να του δίνεται μια δεύτερη ευκαιρία στη ζωή να πάρει ένα σπίτι και να κάνει μια οικογένεια και να ξεκινήσει μια επιχείρηση και να κάνει ό,τι θέλει. Αλλά το δίκαιο ποιο είναι σε αυτή τη φάση? Ότι δεν θα υπάρχει καμία διαφορά στο μισθό του ανθρώπου που θα είναι έξω από τη φυλακή με του ανθρώπου που είναι μέσα στη φυλακή. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέω. Για τους ανθρώπους που έχουν ψυχιατρικά προβλήματα, αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να φέρουμε τους γιατρούς και τους ειδικούς να δούνε το περιβάλλον τους και από πού ξεκίνησε αυτό το πρόβλημα. Αυτό το πρότεινα στον προσωπικό μου ψυχίατρο και όντως το έκανε. Αλλά τη στιγμή που το έκανε, εγώ ζούσα μόνος μου. Δεν είχα καμία επαφή με τη μητέρα μου, δεν είχα καμία επαφή με τον αδελφό μου, με την αδελφή μου και γενικά με την οικογένειά μου. Το πρόβλημα έχει ξεκινήσει πολύ νωρίτερα. Γι' αυτό πρέπει να το πιάνουμε νωρίς και να το αναλύουμε. Εδώ θέλω να δώσω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Αστέριο και στην κυρία Μαρίνα, οι οποίοι με παρακολουθούν κάθε εβδομάδα και μπορώ να μοιράζομαι μαζί τους τους προβληματισμούς μου και μάλιστα έτσι κατά κάποιον τρόπο μου λέγανε το πώς έχω μπλεγμένο το μυαλό μου και το από πού θα ξεκινήσω, και έκασα και το σκέφτηκα και είπα ότι η καλύτερη λύση είναι να αρχίσω ένα YouTube κανάλι το οποίο θα τα λέω αυτά και έτσι θα τα μοιράζομαι με τον κόσμο. Είναι κάποιες κάποιοι κοινοί προβληματισμοί όπου πρέπει να τους βάλουμε κάτω και να τους λύσουμε. Γιατί πάντα σκεφτούμουν έτσι από μικρό παιδί, δηλαδή δεν με ένοιαζε τόσο εαυτός μου παρά τι συνέβαινε με ολόκληρο το σύνολο. Έχω κάνει πρόσκοπος, έχω συνεργαστεί με άλλα παιδιά, έχουμε δημιουργήσει μαζί, έχουμε παίξει, έχουμε περάσει όμορφα. Εγώ δεν συνέχισα να γίνω κάποιος βαθμοφόρος γιατί ήθελα να αφιερώσω το χρόνο στον εαυτό μου. Υπήρχαν και κάποια άλλα προβλήματα τέλος πάντων σε εκείνο το σύστημα
δεν μου δίνανε τόσο σημασία όταν εγώ μιλούσα και είχε χάσει κάπως το νόημα του ο προσκοπισμός. Ελπίζω να είναι καλά οι φίλοι μου εκεί, τους στέλνω χαιρετίσματα. Αυτό ήταν ένα επεισόδιο το οποίο θα το βάλω, το έχω βάλει στο YouTube, και όσοι ενδιαφέρεστε έτσι να πατήσετε ένα like και να δείτε την πρόοδό μου και στα υπόλοιπα βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ.